Καρακέντρο Αθήνας, αυτό το τέρας προσπάθησε να βιάσει την 22χρονη κοπέλα μπροστά στην αδερφή της και μπροστά στη φίλη της. Ένα τεράστιο μπράβο στους περαστικούς που σώσαν αυτά τα κορίτσια. Δεύτερον, ευνουχισμός χθες. Τρίτον, ναι, είμαστε φιλόξενη χώρα. Αλλά αν καταχράσει τη φιλοξενία αυτήν, δρόμο από εκεί που ήρθες. Τέταρτον, θα ήταν από τις λίγες περιπτώσεις που θα ευχόμουν αμέσως στο τμήμα να τον έχουν σαπίσει στο ξύλο, να τον έχουν κάνει ασπρόμαυρο. Αυτές οι περιπτώσεις δεν γιατρεύονται. Τους δίνουν φάρμακα, καταλαγιάζεται το πρόβλημα, το οτιδήποτε και μετά ξανά. Μέχρι δηλαδή κάποια να την πληρώσει. Και μετά θα λέμε αχ, κρίμα. Δηλαδή, αν είσαι πατέρας της κοπέλας αυτής και βλέπεις αυτό το βίντεο, τι θα κάνεις? Δρόμο από εκεί που ήρθες. Για να προλάβω λίγο τους ρομαντικούς, προφανώς και θα μπορούσε να είναι ακόμα και Έλληνας αυτός ο ψυχάκιας, όπως έχει συμβεί στο παρελθόν. Απλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, μια που ήρθε και απ' έξω και καταχράζεται τη φιλοξενία, να πάει από εκεί που ήρθε. Αν ήταν Έλληνας, να σάπει.